χορευτές της Κρήτης μας τη λύρα όντε να ακούνε. Σαν τζαετούς ψηλά πετούν, τη γης δεν την πατούνε. Γεια σου Κώστα Κυριακάκη με την παρέα σου. Γεια σας και σας φίλοι μας. Καλώς ήλθατε και στο σημερινό μας περίπατο εδώ στις γειτονιές, τις κρητικές γειτονιές της Αθήνας. Καλώς ήλθατε σε μια μουσικοχορευτική πανδεσία του Ερωτόκριτου. Ποιος είναι ο Ερωτόκριτος? Είναι οι σχολές χορού του χοροδιδάσκαλου Κώστα Κυριακάκη, που καμαρώσατε στην αρχή της εκπομπής μας, σε εκείνο το θαυμάσιο χορό με τους συνεργάτες του, που εδώ και πολλά χρόνια μεταλαμπαδεύει την αγάπη του για το κρητικό χορό, αλλά και το μεράκι του για την κρητική παράδοση στους νέους και στις νέες μας. Τον καλωσορίζουμε με πολύ αγάπη στη σημερινή μας εκπομπή και βέβαια τον ευχαριστούμε που μας κάλεσε να καταγράψουμε αυτά τα πλάνα και λίγες μέρες πριν τη μεγαλύτερη γιορτή της χριστιανοσύνης, το Πάσχα, να τη χαρίσουμε με πολύ πολύ αγάπη σε όλους εσάς φίλοι μας, που σε κάθε εκπομπή μας αγκαλιάζετε ζεστά. Καλώς όρισες, δάσκαλε. Καλώς σας βρήκα, Φοφό. Για ακόμη μια φορά σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεσαι και σε αυτή τη βραδιά του Ερωτόκριτου, και εσύ και το Αθήνα TV και το Κίδων TV μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ πραγματικά και όλο τον κόσμο που είναι δίπλα μου σε αυτή τη βραδιά που γίνεται μια φορά το χρόνο. Σε ευχαριστώ πολύ. Και ήταν πάρα πολύ ο κόσμος, Κώστα μου. Θεωρώ ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Αυτή η μεγάλη ανταπόκριση του κόσμου σημαίνει πολλά. Εσύ τι πιστεύεις? Βασικά χαίρομαι ιδιαίτερα που αυτές τις μέρες που διανύουμε, τις κρίσιμες μέρες που διανύουμε, ο κόσμος πραγματικά θέλει να διασκεδάσει, θέλει να είναι δίπλα στην παράδοση και έρχεται σε αυτές τις βραδιές και τιμά και εμένα και τον Ερωτόκριτο και τα παιδιά τους και τους μαθητές μου. Τους ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Βρισκόμαστε λοιπόν, φίλοι μας, στο μεγάλο κρητικό μαγαζί Γοργόνα και κατάμεστο από κόσμο παρακολουθήσαμε μια όμορφη βραδιά, μια παραδοσιακή βραδιά, μια γνήσια, αυθεντική, κρητική βραδιά που διοργάνωσε ο Ερωτόκριτος, οι σχολές χορού λοιπόν του Κώστα του Κυριακάκη με τους μαθητές του. Όλοι εδώ απόψε έδωκαν τον εαυτό τους για να δημιουργήσουν αυτό το κέφι, αυτή τη ζωντάνια. Καμαρώσαμε και είδαμε τα νιάτα, τα παιδιά μας, τους συνεχιστές της παράδοσής μας. Πόσοι χορευτές έλαβαν μέρος, Κώστα? 150 χορευτές ήταν στην απόψινή βραδιά. Από 5 χρονών από ό,τι είδατε μέχρι και 50-55 χρονών. Και μέσα από την καρδιά μου άλλο ένα μεγάλο ευχαριστώ που σε τέτοια ηλικία και τη μικρή ηλικία που οι γονείς φέρνουν τα παιδιά τους εδώ πέρα στο Λεκανοπαίδιο της Αττικής να μάθουν τον κρητικό χορό, τα ήθη και έθιμα και την παράδοσή μας, και τους μεγάλους, παρόλο την ηλικία τους, τις αντοχές που έχουν για να συνεχίσουν και αυτή την παράδοση. Ωραία. Εμείς, Κώστα μου, θα μιλάμε, θα τα λέμε, θα ψιλοκουβεντιάζουμε και θα βλέπουμε τα παιδιά μας. Πάμε λοιπόν αμέσως να καμαρώσουμε το πρώτο χορευτικό, την πρώτη σου ομάδα, που είναι... Είναι το εφηβικό χορευτικό από το Σύλλογο Κρητών Τα Ανόγια και θα μας χορέψει το σιρτό χανιώτικο. Μόνο σιρτό χανιώτικο. Μόνο σιρτό, ναι. Πάμε λοιπόν, φίλες και φίλοι, να καμαρώσουμε το πρώτο χορευτικό, την πρώτη ομάδα, το Ιδέον Άντρο. Αυτός είναι ο τίτλος της πρώτης ομάδας. Μια ομάδα που κατάγεται από τα Νόγια. Είναι από τα Νόγια, που τα παιδιά έχουν γεννηθεί βέβαια εδώ πέρα στην Αθήνα. Οι γονείς είναι από τα Νόγια και έχουν φτιάξει ένα σύλλογο των Ανογιανών εδώ πέρα στο Λεκανοπαίδιο της Αττικής. Και μαζεύονται όλοι οι Ανογιανοί και κάνουν τον παραδοσιακό χορό. Και εμείς λοιπόν αφιερώσουμε αυτό το χορό στους όπου γης Ανογιανούς. Συμφωνείς, Κώστα? Σε όλους τους Ανογιανούς όπου και αν βρίσκονται, και να ευχαριστήσω επίσης και το δάσκαλο που κάνει στο συγκεκριμένο σύλλογο, τον χορευτή μου, τον Κώστα το Μέμο. Πάρα πολύ ωραία. Και μάλιστα ένας Μέμος έκανε και τη βράβευση των παιδιών. Θα τη δούμε αυτής αμέσως. Είναι ο Θεμιστοκλής ο Μέμος. Ο Θεμιστοκλής ο Μέμος. Θα δούμε λίγο αργότερα και συνέντευξη μαζί του. Είναι ένας άνθρωπος που στέκεται δυνατά δίπλα σου. Είναι όλες τις βραδιές που έχω κάνει όσα χρόνια. Είναι η 10η σεζόν που κάνω αυτή τη συγκεκριμένη βραδιά. Είναι πάντα δίπλα μου ο Θεμιστοκλής ο Μέμος. Και τον ευχαριστώ πολύ. Να χαρούμε τα παιδιά μας. Ας υποδεχτούμε το πρώτο χορευτικό μας από το Σύλλογο Κρητών Ιδέων Άνδρων, που θα μας χορέψει σιρτό χανιώτικο. Ονομάζεται σιρτός ή χανιώτικος.
παρακαλέσω κύριο Μίμη Ανδρουλάκη να έρθει και τη βράβευση στο παιδιό. Τώρα που είμαστε στον Κρέμο, θα πω μια ματινάδα, την αφιερώνω στην Κρήτη. Εγώ ζηλεύω του δεντρού που στον Κρέμο φυτρώνει, που μόνο αέρας και πουλί μπορεί και του σημώνει. Είδαμε λοιπόν το πρώτο χορευτικό, την πρώτη ομάδα. Νεαρά παιδιά, μικρά παιδιά, πολύ κέφι. Τα έχεις βάλει για τα καλά. Έτσι είναι... στο κουρμπέτι, να το πούμε, της κριτικής παράδοσης. Αυτό νομίζω ότι είναι ο σκοπός μου. Το μεράκι και αυτό που έχω εγώ να το μοιήσω και να το μεταδώσω στα νέα παιδιά που δεν έχουν τα βιώματα της Κρήτης, που έχουν γεννηθεί εδώ πέρα στο Λεκανοπέδιο της Αττικής, να μπορέσω να τους το μεταφέρω και να είναι η γνήσιοι κριτικοί και να χορεύουν τον παραδοσιακό χορό. Κώστα μου, βλέποντας αυτά τα μικρά παιδιά να χορεύουνε, τι νιώθεις, τι θυμάσαι από τα παιδικά σου χρόνια, τι θυμάσαι από τα πρώτα σου έτσι αγκαλιάσματα με τον κριτικό χορό, τα πρώτα σου ερεθίσματα? Τα ερεθίσματα και τα συναισθήματα βασικά είναι πολύ έντονα. Θυμάμαι τη μικρή μου ηλικία σε 10 χρονών που ξεκίνησα και εγώ να αρχίζω να χορεύω, που όταν φόρεσα την παραδοσιακή φορεσιά ένιωσα τόσο υπερήφανος, ένιωσα κριτικός πάνω απ' όλα και θεώρησα ότι αυτή τη φορεσιά πρέπει να την τιμήσω. Να την τιμήσω με αυτό που λέγεται χορός, παράδοση, και από τότε μπορώ να σου πω, Φοφό, δεν την έχω ξαναβγάλει. Έχουν περάσει τόσα χρόνια, δεν την έχω ξαναβγάλει τη φορεσιά. Και τη φοράω για όσο με αντέχουν τα πόδια μου, θα τη φοράω ακόμα και θα την τιμώ έτσι όπως ξέρω εγώ. Αυτά τα τελευταία χρόνια, ειδικά με την εφηβεία, είναι σημαντικό αυτά τα παιδιά να τα βλέπεις να πηγαίνουν σε ένα παραδοσιακό όμιλο, να χορεύουν, να φοράνε την παραδοσιακή φορεσιά, που θα μπορούσαν κάλλιστα να πάνε σε μια καφετέρια, να πάνε σε ένα κλαμπ. Βέβαια όλα χρειάζονται με μέτρο, αλλά προτιμούν από ό,τι βλέπετε κι εσείς την παράδοση και μόνο. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να καμαρώσουμε το δεύτερο χορευτικό. Είναι το δεύτερο χορευτικό, θα μας κάνει το χορό το Σιγανό οι Κοντιλιές, και είναι το μικρό χορευτικό από την Αγία Παρασκευή. Αυτά τα παιδιά είναι από 5 χρονών μέχρι 7 χρονών. Χορεύουν κοντιλιές, χορεύουν ένα ήσυχο χορό, ένα ήρεμο χορό, ένα χορό που τον χορεύουν όλοι. Μικροί, μεγάλοι, που δεν τον και εκείνοι που δεν τον ξέρουν. Είναι αργός χορός, ναι, βραδικίνητος, που χαρακτηρίζεται από τις μαντινάδες. Και ο χορός, η ορολογία του χορού είναι Σιγανός οι Κοντιλιές. Συνεχίζουμε με το μικρό χορευτικό της Αγίας Παρασκευής που θα χορεύσει Σιγανό οι Κοντιλιές. Κύριο Πατεράκη Μανώλη, να έρθει και τη βράβευση στο παιδιό. Εύχομαι στο Σύλλογο και στον κύριο Κυριακάκη να συνεχίσει την πολύ καλή δουλειά που κάνει. Είναι με ελπίδα να βλέπεις τόσα πολλά παιδιά να χορεύουν. Άλλωστε η παράδοση θέλει συνεχιστές και οι συνεχιστές είναι τα παιδιά. Τα παιδιά μας, τα παιδιά. Τι όμορφα που νιώθεις, Κώστα μου, να βλέπεις αυτά τα μικρά παιδιά να χορεύουν. Τόσο ωραία. Είμαι πολύ χαρούμενος και πραγματικά είπαμε τα συναισθήματα. Εδώ είμαστε εμείς βλέποντας το, όχι εσύ να βλέπεις το έργο σου. Είναι πολύ έντονα και η ικανοποίηση η δικιά μου σαν δάσκαλος είναι αυτό. Η αμοιβή μου δηλαδή είναι αυτή. Να βλέπω τα μικρά παιδιά, να βλέπω ότι αυτά που τους τα δείχνω, ότι πιάνουν τόπο και το μεράκι μου μεταδίδεται. Έτσι. Κώστα μου, κατάγεσαι από ένα μικρό ρεθυμνιώτικο χωριό, το Αρολίθι. Το Αρολίθι είναι γύρω στα 30-35 χιλιόμετρα έξω από το Ρέθεμνο, ορεινό χωριό δίπλα από τα Μιλιοκέφαλα. Έχει 40-45 κατοίκους, το οποίο είναι, βέβαια αυτοί οι κάτοικοι που είναι ακόμα, είναι πολύ μερακλείδες,
Εκεί ήταν τα πρώτα μου βιώματα, τα πρώτα ακούσματά μου. Από εκεί πέρα ξεκίνησα και ακόμα υπάρχουν αυτοί οι ανθρώποι οι οποίοι με στηρίζουν και πραγματικά τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είναι καλά. Το τρίτο χορευτικό. Το τρίτο χορευτικό θα μας χορέψει Μαλεβιζώτη ή Καστρινό και είναι το εφηβικό χορευτικό από την Αγία Παρασκευή τη σχολή. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα λοιπόν αυτό το χορό, μια και μιλήσαμε για το αρολίθι, το οποίο έχω ακούσει να το λένε αερολίθι. Ποια είναι η σωστή του ονομασία? Αρολίθι είναι, γιατί έχει βγει από τον αρόλιθο. Ο αρόλιθος ήταν βράχος, ο οποίος έκανε μια γούβα και λίμιαζε το νερό. Από εκεί πέρα βγήκε το αρολίθι. Πολύ ωραία. Να το χαρίσουμε λοιπόν αυτό το χορό σε όλους τους αρολιθιανούς με πολύ πολύ αγάπη, με πολλά φιλιά σε όλους εσάς φίλοι μας που μας βλέπετε μέσα από το χωριό, από το αρολίθι Ρεθύμνου, αλλά και σε όλους τους αρολιθιανούς όπου και αν βρίσκονται. Σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους αρολιθιανούς. Να είναι καλά. Ας υποδεχτούμε το εφηβικό χορευτικό της Αγίας Παρασκευής που θα μας χορέψει Μαλεβιζώτη Καστρινό. Σε εκδηλώσεις σαν τη σημερινή που η παρουσία της νεολαίας είναι ισχυρή, παίρνουμε όλοι κουράγιο όσοι ασχολούμαστε με το πολιτιστικό κίνημα για να συνεχίσουμε. Σήμερα φαίνεται εδώ το έργο που προσφέρουν οι λαογραφικοί όμιλοι, το έργο που προσφέρει ο Ψηλός ο Κυριακάκης. Κώστα, συγχαρητήρια για τη δουλειά σου και να έχεις δύναμη να συνεχίσεις την προσφορά σου. Συγχαρητήρια και στα παιδιά και τους γονείς που είναι κοντά στην παράδοσή μας, τα είδη και τα έθιμα μας. Ωραίος και αυτός ο χορός, Κώστα μου, που χαρίσατε.